Καλημέρα. Καλημέρα. Τι γίνεσαι? Μια χαρά εδώ. Προσπαθούμε να φτιάξουμε τα μπακαλώους μας. Τι έχουμε? Φέτος θα έχει μεγάλη προέλευση από κυνηγούς εδώ. Ναι. Και θα τα νοικιάζουμε. Βλέπεις δηλαδή να έρχεται ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο. Έχουμε ανάπτυξη φέτος. Το είπε και ο Σαμαράς. Και από πού ορμόμενος και αρχίζεις και φτιάχνεις σπίτια? Έχει γίνει κάτι ας πούμε και έχει διαφημιστεί αυτός ο τόπος? Τα γκρέμψεις πάλι. Δεν πειράζει, θα το παλέψεις εσύ. Βλέπω κάνει... Πολλά πράγματα πηγαίνονται εδώ. Ναι. Είπαμε να χτίσουμε. Βλέπω κάνεις καλή δουλειά. Μπράβο. Ναι. Έχουμε τα παραθυράκια, τα κομμωδίνα μας. Ναι. Και θα μπει κρυφός φωτισμός. Ναι, ναι. Το δέντρο εδώ μέσα έτσι για το τζάκι. Μάλιστα. Και εδώ θα μπει το λαμπατέρ. Ναι. Μάλιστα. Λαμπατέρ εκεί. Μάλιστα. Βλέπω εδώ η περιοχή είναι πολύ ωραία. Μόνος σου εδώ, μόνος σου το παλεύεις? Μόνο φτιάκα, αυτό δεν έρχεται κανένας άλλος. Θα είναι ευάρεια, ευήλια και όλα αυτά. Και ευάρεια και ευήλια και... Μάλιστα. Αυτό εδώ στο κέντρο τι είναι? Αυτό δεν ξέρω τι θα το κάνω, θα το σκεφτώ αυτό. Μάλιστα. Βλέπω κάνεις μεγάλη δουλειά, μεγάλον αγώνα. Ναι. Και οι μέρες ήταν δύσκολες από ό,τι βλέπω εδώ. Χιόνι. Μας έριξε χιόνι εδώ, μας έκανε τέτοια πράγματα. Τι τρως όλες αυτές τις μέρες που είσαι εδώ πάνω, κυνηγέ? Κάμια αρκούδα σκοτώνω. Κρατάς μέρες με την αρκούδα? 2 μήνες. Δεν μυρίζει? Όχι, έχει χιόνι εδώ, αυτό το βάζω μέσα εκεί στο ψυγείο. Μάλιστα, μάλιστα. Και εδώ που κοιμάσαι στο δεντράκι? Ναι. Πολύ ωραίο όμως το κάνεις, μπράβο. Ένα νάιλον από πάνω και είναι μια χαρά. Μπράβο, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Και η περιοχή πιστεύω είναι φανταστική. Σου εύχομαι τα καλύτερα, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, καλημέρα. Ακόμη ένας κυνηγός που μάχεται καθημερινά για την ανάπτυξη.